I'm a try hard, I'm a low key, man, I'm a low key. One flew away. What the fuck, man? I'm getting fucked up. I'm gonna hold you, man. Fuck, you still bagging me, Philippe. Help. Πάλι με έσφαξε. Ωραία, έλα ρε μαλάκα. Έχει κάνει target το μολύ. Τώρα στο επόμενο. Μείνε όπως είσαι, όπως είσαι. Έλα. Ah, man. Ah, man. Ah, man. Yeah, Dres, you cannot hear Philippe because I didn't put him on the mic of the stream. Hello, I'm the best Highland player ever. Oh my god. Hello, I'm doing the high landings. Hello, I'm just doing the high landings, sir. Hello, sir. I'm just doing the high landings. Hello, hello. Hey, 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 archers. What the fuck is this guy doing? I need to heal Philippe. I'm a try hard, I'm a low key, man, I'm a low key. I see the warbow. One flew away. Oh, I didn't say it. I didn't say it. Oh, I'm sorry. I never say it. Oh, no. On. Who the fuck are you, man? What you want, man? What you want? I'm sorry, sir. I'm pretty sure. Come on, sure. Why are you fucking up, sir? Philippe, let's go together. Oh, he's still bagging me, Philippe. Help! I'm dead. Πάμε, έλα, πάμε μαζί. Πάμε να τους γαμίσουμε. Το ξέρω και εγώ πέθανα ρε μαλάκα. Πάμε να τους γαμίσουμε. Έφαγα damage από τη μαλακία. Άντε γαμίσω και εσύ μαλάκα. Δεν τους βλέπω καλά εκεί πέρα. Ωραίο push. Έφυγα έργο. Όχι ρε μαλάκα. No fucking way, man. Τι είναι το Unbelieve I Can Fly, τι έφτιαξες? Oh. Hello, sir. Hello, Warbow, sir. Hello, sir. No, sir, you did. Hello, sir. Sir? Sure. Oh, fucking Warbow! Oh, shields! Oh, shit! Philippe, I'm coming! What the fuck happened to this guy? I'm coming, Philippe! Oh my god. What the fuck? Took the heal at least. What the fuck, man? I'm getting fucked up. I'm gonna hold you, man. I ain't gonna hold you, man. I just ain't gonna hold you. Φύγαμε. Ω, ένας Τούρκος. Ρίξου μία. Ρίξου κι εγώ μία. Έλα να σου ρίξω. Ω, τι κάνει? Άντε γαμίσου. Πιτσιρίκο. Μ' άφησε λέω μαλάκα ο τύπος. Πρόσεχε, είναι δύο πουτάνες. Ήρθε κι άλλη πουτάνα.
Προσπαθώ να τον πλησιάσω τον Τούρκο, ρε μαλάκα. Παίζει με το spear, κάθεται πίσω και παίρνει distance τον μπάσταρδο. Πήρα τζαβελίν. Πάει ο ένας. Δεν γάμιους κι εσύ. Δεν έχω το αρχίδι. Έφυγε. Δεν σας αρέσει τώρα με τζαβελίν, Έτσι. Άκλαυτος. Έλα. Άκλαυτος. Σφάξτε τους όλους. Μου γαμίσαν τα πρέκια. Μου έκανε jumpscare τον πρώτο, είχε δει φόξ από το Five Nights at Freddy's. O cholera! Czy to Freddy Fazbear? Το πουστράκι μα λέγα. Έρχομαι. Μπαπ, την κλείδωσε το πουστράκι. Νοκ. Πήρα κι άλλο kill. Συγγνώμη φίλε! Αστόχισα! Ναι ρε φίλε! Σώθηκα! Μαλάκα! Not lagging the stream smooth. Ωραίος ρε, ωραίος. Έμεινα από τζαμπέλια. Συγγνώμη φίλε, δεν θα ξαναγίνει, να ξέρεις. Συγγνώμη φίλε, συγγνώμη, εσύ με έχεις βάλει στο μάτι ρε Τούρκε. Πάμε. Μπαπ, 85, έλα εδώ. Προσπαθώ να σφάξουν από πίσω μαλάκα, σέζωσα. Στέξω. Πρόσεχε, ας σφάξανε. 85. Τι λες ρε? Τι είπε? Δεν είναι MC, πρέπει να πεις Mac. Πες το. 63. Τους Τούρκους. Εγώ παράω που να είναι ρε μαλάκα. Μπαπ, αστόχισα. Σαν μαλάκας. Σφάξιμο. Όχι. Quiver, παίρνουμε τέτοια. Πάλι με έσφαξε. Έλα ρε μαλάκα, με έχει κάνει target το μουλί. Μαλάκα με έχει κάνει target τόση ώρα ρε μαλάκα, δεν τον είχα πάρει χαμπάρι. Με έχει κάνει stream snipe ρε μαλάκα. Το μουλάκι, νόμιζα ότι ήταν κάποιος άλλος ξένος ρε μαλάκα και κατά τύχη με σκότωνε ρε μαλάκα. Φιλ. Σε βλέπω φίλε. Τώρα περίμενε, τώρα. Τώρα στο επόμενο, μείνε όπως είσαι, όπως είσαι. Τώρα ξεκινάει το πανηγύρι, τώρα. Το πανηγύρι του χωριού, κοίτα εδώ. Τώρα από peasant φίλε θα πεθαίνεις. Θα τα δω ρε. Πάμε. Τρέχα. Πουστράκι. Με κυνηγάνε πουστράκι. Όχι ρε μαλάκα, με έφαγε το πουστράκι. Ο Mr. Void Techno, μαλάκα, γάμω τη μάνα του. Και πήγαινα εκεί πέρα να πάρω το όπλο μου ρε μαλάκα. Δεν σου λέω, θα δεις. Κάνε stream snipe, δες τι όπλο έχω πάρει. Έρχομαι να τις φας με τον μπαστούνι τώρα, περίμενε τώρα, με την κλίτσα τώρα. Τι είναι αυτός, ένας Τούρκος. Άντε γαμίσου Τούρκε.
Έπεσε ένας. Πάει κι άλλος. Εσύ τι θες εδώ? Ω, μαλάκα, έφαγα snipe, μαλάκα. Με τι όπλο θες να τις φας, λέει. Τώρα. Νόμιζα με τι όπλο θα με φας, μαλάκα, διάβασα. Δεν το διάβασα καν. Δυσλεξία, μαλάκα, εδώ. Το maximum. Μπαπ, εδώ, σκαμπίλι. Πού είναι, Τι να κάνεις, ρε? Τι να κάνεις, μαλάκα? Πας καλά, ρε. Τώρα. Σούρκομαι, φίλ. Α, μουνάκι, σε είδα, μουνάκι. Τι, και μετά. Ναι, και μετά. Και μετά τρέχα. Τρέχα, μαϊμού. Έρχονται γκόμενοι, τρέχα. Ναι, έλα. Έλα, μωρή μαϊμού. Ουρακοτάκε. Εδώ, έτσι. Τι μобιλί, θέλει να τις φάει έρχεται με τα μαχαιράκια, τα πούστηκα. Άντε. Κοίτα, θέλω να με καρφώσει τα μαχαιράκια εκεί πέρα, μαλάκα. Κοίτα, με πλακώνει στις μπουνιές. Κοίτα τον Τούρκο. Αχ, έτσι, με 3 πουτάνα, με 3. Είχε χάρη, φίλε, τώρα που σταμάτησα λίγο. Πήρα μια ανάσα, κατάλαβες, ηρέμησα και καλά. Είμαι ακόμα στο Be Right Back, όχι πώς έχει πέσει νοκ. Κάτσε πάνω να βρω τον ουρακοτάκο τώρα, μαλάκα. Σε περιμένει, λέει. Έχετε... να, ο ρακοτάκος. Έλα από εδώ. Έλα μαζί. Τι χωράζει, μαλάκα. Σε γαμίσω, θες. Ρακοτάκε. Το Τούρκο έφερε και γκόμενο. Φιλ. Τώρα. Το ξέρω ότι το κλάσ που παίζει το μεταξύ είναι λίγο σπασμένο, Έχει κάτι Τούρκους εδώ. Έβαγε τώρα τους καμπυλάκια ένας. Έλα, μωρή. Ρε μπρο, δεν έχει σημασία. Σε ό,τι και να σου πω θα είσαι καλός, ρε μπρο, γιατί και εγώ το ίδιο κάνω. Παίζω πολλά όπλα ταυτόχρονα. Κατάλαβες. Σε λίγα δεν θα είσαι καλός. Που πιστεύω για να βλέπω τέτοια όπλα, ρε φίλε, μπορεί να παίζεις ασπίδα εσύ. Θέλει αυτός. Στο έξω. Τι κάνει αυτός εδώ, ρε μαλάκα. Χιμπατζής, μαλάκα, ήρθε. Ο ρακοτάκος, μαλάκα. Κοίτα εδώ με σπαμάρι. Γάμο το... Μουλάκι σκάζω εκεί με 100 άτομα. Μαλάκα, με έχει πιάσει μια βαγούρα στη μύτη, ρε μαλάκα. Τώρα. Τι πήρα. Τι είναι αυτό. Φύγε από εδώ, ρε μαλάκα, δεν είναι το τεριτόρι μας, ρε. Φύγε, ρε. Τι! Κάνεις μαγκές, ρε. Στο διάλο. Έφυγε ένας. Η βύρα. Έτσι το λέγανε. Μπαπ, πάρε το σκαμπιλάκι σου. Έλα, πας και εσύ. Πρόσχε. Πρόσχε, μας την μπήκανε. Μάγκας. Κάλυψε με. Μας την πέσανε, χιμπατζίδες. Μαλάκα, με έσφαξε. Axe λέει, το main σε αυτό το account δεν τα έχω όλα ανοιχτά. Παίξε Axe, το Axe γαμάει, ρε φίλε. Είναι ωραίο το Axe. Πάρω κι εγώ Axe. Τι γίνεται, ρε μαλάκα. Γιατί ψοφολαγάμε έτσι. Τον Τούρκο έχει πάρει αυτό το όπλο και σπαμάρει το γυφτάκι εδώ. Δεν μπαίνεις kill σήμερα εσύ. Δεν μπαίνεις. Όχι, δεν μπαίνεις. Έλα εδώ, ρε. Όχι.
Ω, αλάκα, έφυγε κολοτούμπες. Μπαπ, γκολάκι. Μπαπ, γκολάκι. Τι κάνει αυτός? Kobe! Ω! Μου την πέσανε μαλάκα, ήταν παγίδα! Το γύφτο! Το γύφτο ρε μαλάκα! Είχε καμερώσει ο Ροκοτάγκος! Το μαλάκα! Μαλάκα! Είχε καμερώσει, με περίμενε μαλάκα, μου είχε στήσει πλεκτάνη! Δεν ξέρω ρε μπρο που είναι ο λεπρός. Στα ημιτελικά. Τι είναι αυτός? Ο Ρακοτάγκος. Α, τι κλείτωσε ο Ρακοτάγκος. Όχι Ρακοτάγκε, νομίζετε σε είδα. Πάπαλα. Έλα ρε, τι θες ρε μάγκα, μάγκα. Έτσι, double χιτάκι, γιατί είστε ζώα μαλάκα. Ω, τι κάνει αυτός εδώ ρε. Πώς και εσύ ξεφύτρωσες μαλάκα από εδώ. Ελάτε ρε. Εσύ τι θες, είσαι μαγκάς? Όχι ρε μαλάκα, μας έσφαξε ο άλλος ο peasant. Έψαχνα την καράφλα λέει. Εγώ είχα στην άκρη του ματιού μου εκεί πέρα, λέω θα μου κάνει επίθεση κάποια στιγμή και μόλις το κάνει το λάθος θα τη φάει κατά κέφαλα. Κλακ. Και έφυγε έργο. Όπα. «36-36». Έλα Τουρκέ. Έτσι, 35. Πόση ώρα το κρατάει όλος ο Τούρκος. Χάσαμε ρε μαλάκα για 2. Λοιπόν, ο Phil λέει bro, πρέπει να την κάνω λέει τώρα, αλλά θα σε πετύχω σίγουρα. Μαλάκα Phil, θα τις φας μαλάκα αλήθεια. Θα σε ξαναδώ αλήθεια.